τον κύριο Σαλούστρο, τον κύριο Βισταξάκη, τον κύριο Μάνο Σπανό, τον κύριο Συνολάκη, τον κύριο Νικολιδάκη, τον κύριο Μιχάλη Αγαπάκη, τον κύριο Λεστάκη και τον κύριο Παπαδάκη. Παιδιά, έρχεστε όλο και πιο μπροστά και δεν μπορούμε να κάνουμε τις απονομές. Αφήστε μας λίγο χώρο. Ναι, δεν θα αγκαλιαστούμε κιόλας. Μας βλέπουνε. Ξεκινάμε με τον κύριο Συνολάκη Θωμά από τις Σπυριδάκης Dynamic Systems με 280,9. Συνεχίζουμε με τον κύριο Μάνο Σπανό από τις Σπυριδάκης Dynamic System με 283,5. Στην έκτη θέση ο κύριος Δημήτρης Νικολιδάκης από τη Ραδιοτεχνική Κουβεδάκης με 294 βαθμούς. Στην πέμπτη θέση ο κύριος Μιχάλης Αγαπάκης από την Expert Sound με 305,9. Στην τέταρτη θέση ο κύριος Λεστάκης Γιώργος από την Καρόντιο Σταυρακάκης με 308,8. Στην τρίτη θέση ο κύριος Βισταξάκης Κώστας από την Power Systems με 314,1. Για 0,9 έχασε στη δεύτερη θέση. Στη δεύτερη θέση ο κύριος Σαλούστρος από την Νίκος από την FK Customs με 315. Και στην πρώτη θέση ο κύριος Παντελής Παπαδάκης από το Ηχομάνια με 317,4.